Δεν έδωσε σημασία στην ελευθερία, Πινόκιο, και γι' αυτό το λόγο την έχασες. Ας είναι. Σε ευχαριστώ! Σε ευχαριστώ! Λοιπόν, πες μου, Πινόκιο, γιατί δεν είσαι σπίτι στο κρεβάτι σου? Λοιπόν, εγώ... Κοίτα, μετά το δείπνο βγήκα έξω να πετάξω τα σκουπίδια. Δηλαδή, να, πρέπει κανείς να κάνει τα καθήκοντά του αν θέλει να... Κοίταξα γύρω μου και είδα να έρχεται κατά πάνω μου μέσα από το φεγγαρόφωτο ένα τσούρμο από πειρατές. Έψαχναν κάποιον να πιάσουν και κατάλαβα ότι θα ήμουν ο πρώτος που θα... Όχι. Λοιπόν... Συγγνώμη.